Άλλη μια μεγάλη παραγωγή από τη σεζόν 98-99 ήταν ο Μεγάλος Θυμός. Βασισμένο στο ομότιτλο βιβλίο της Ντόρας Γιαννακοπούλου και σκηνοθετημένος από τον μάγο της εικόνας και μέτρ των μεγάλων παραγωγών Κώστα Κουτσομίτη. Ένα πολυάριθμο και ξεχωριστό cast ηθοποιών, ενδεικτικά αναφέρω τους Γιώργο Μιχαλακόπουλο, Άγγελο Αντωνόπουλο, Γρηγόρη Βαλτινό, Δάνη Κατρανίδη, Καριοφιλιά Καραμπέτη, Πέγκη Τρικαλιώτη, Βίκη Βολιώτη, Ιβόνη Μαλτέζου. Γυρίσματα σε Αθήνα, Μυτιλήνη και Βρυξέλλες. Ο Μεγάλος Θυμός ήταν η πρώτη σειρά του Μέγκα που χρησιμοποίησε ψηφιακές κάμερες. Έχεις ερωτευτεί? Λέγε! Κανονικά για τα μάτια του κόσμου δεν θα έπρεπε να σου μιλάω. Θα με ζητήσει απόψε. Σήμερα που έχει μάνα σου γενέθλια τρελάθηκες? Γιατί όχι? Πες της να μου τηλεφωνήσει αμέσως. Κατεβαίνω στην Αθήνα, πες της. Μονίμως. Μην. Νάτος, έρχεται. Θες να μιλήσεις σε κάποιον και να μην θέλουν να σ' ακούσουν. Να στο τσέλερ, πάμε να φύγουμε. Μιχάλη, τι κάνεις εσύ στο Μεγάλο Θυμό? Αχ, και δεν σε είπα πριν. Πες του πως δεν μίλησα σε αυτόν. Θα κάνω τι θέλει, θα πω σε σένα. Θα πάω στο παρακαλώ, θα γίνει. Παιδάκι μου, χαζό είσαι.